Λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, οπαδοί, minions, πρόβατα, μαριονέτες και ζέρκ του μπραφ. Δεν θέλω να πω ότι έχουν πάρει τα μυαλά μου αέρα με τα views, αλλά πιστεύω έχει γίνει ήδη σαφές ότι αργά ή γρήγορα θα κυβερνήσω αυτό το βρώμικο πλανήτη. Χαίρομαι λοιπόν που συμφωνούμε όλοι και συνεχίζω. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσω μερικούς από τους νόμους που θα βγουν σε ισχύ όταν δίκαια αντικαταστήσω τον Ζήνου και γίνω ο νέος σας Galactic Overlord. Α, και μια και θίξαμε τον Ζήνου. Οι Σαϊεντολόγοι έχουν έδρα στην Αθήνα, σε ένα ισόγειο στην Πατησίων. Μην τολμήσετε και περάστε από εκεί για να φτύσετε ροχάλες στη βιτρίνα ή να πετάξετε αυγά στη ρεσεψιόν, έτσι. Μην δω κανένα να χέζει στο χαλάκι της πόρτας των Σαϊεντολόγων που τα γραφεία του είναι δίπλα στο παρκάκι της οδού Κύπρου που άμα πας Ομόνιο και πάρεις το 3, το 5 ή το 11 και κατέβεις στάση Καλιφρονά είσαι σχεδόν δίπλα. Έτσι, μην τα κάνει κανείς αυτά, το εννοώ. Κλείνει η παρένθεση, Hail Ζήνου στο θέμα μας. Έστω λοιπόν ότι από αύριο είμαι ο βασιλιάς της γης. Ποια μέτρα μπαίνουν σε εφαρμογή? Για αρχή, από αύριο όλες οι καφετέριες δικαιούνται μία και μόνο μία τηλεόραση. Τι διάλογο, πως με το στρέμμα τις αγοράζουνε. Πάμε τα φιλαράκια να πιούμε μια καφεδιά και να αναλύσουμε σαν άνθρωποι ποιος έχει τις μεγαλύτερες πιθανότητες να κόλλει σέρπι από το χθεσινό κολόμπαρο. Δεν χρειάζεται να νιώθω λες και θα μου πάρει συνέντευξη ο αρχιτέκτονας από το Matrix Reloaded. Όπου κι αν κοιτάξω, βλέπω 25 οθόνες εκεί να παίζουν ταυτόχρονα μπάλα, μπάσκετ, Nova Cinema, Golf, Mythbusters, Fashion TV και E-Entertainment News. Που δεν είναι ούτε entertainment ούτε news. Μαλάκες, δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά τηλεόραση έχουμε και σπίτια μας. Δεν τις χρειαζόμαστε και εδώ. Το χειρότερο είναι όταν βάζουν MTV ή MAD χωρίς ήχο, και όλοι θέλουμε να μάθουμε τι χρώμα έβαψε τις μουνότριχες στη Συριάννα αυτό το μήνα. Ψέματα. Το χειρότερο μακράν είναι όταν βάζουν snooker. Μπράβο, καφετέρια που έβαλε snooker. Χτύπησε στην απόλυτη φλέβα χρυσού. Τα 4 άτομα στον πλανήτη που για να απολαύσουν τον αγαπημένο τους αγώνα snooker θα βγουν από το σπίτι τους, θα πάρουν το αμάξι μέχρι το κέντρο, θα ψάξουν μισή ώρα για πάρκινγκ, θα κάτσουν σε άβολες καρέκλες και θα δουν το παιχνίδι υπό τη μουσική υπόκριση του ετοιματζίδικου CD του Kiss FM στα 3 εκατομμύρια δεσιμπέλ. Πολύ ψωμί έχει αυτή η αγορά. Τέλος αυτά. Από αύριο μόνο μία τηλεόραση. Επίσης, από αύριο το tagging αναβαθμίζεται επισήμως σε κακούργημα. Εντάξει, εν μέρει μπορώ να το καταλάβω. Όλοι κάποια στιγμή υπήρξαμε έφηβοι Αλβανοί και δεν έχω καμία αντίρρηση στο λέρωμα του τείχου, αρκεί να είναι αισθητικά ωραίο. Από τη στιγμή που δεν έχει το ταλέντο να ζωγραφίσει καλά ούτε το Snoopy, άσε το χοντρό μαρκαδόρο για αυτούς που γράφουν τα μπελάκια με τις προσφορές στα σούπερ μάρκετ. Το tag χρησιμοποιείται για να μαρκάρουν οι συμμορίες στην περιοχή τους. Δεν είμαι και κονεσέος στη συμμορητική ζωή της Αθήνας, αλλά είμαι σχεδόν βέβαιος ότι οι Bloods δεν σχεδιάζουν drive-by μανούρα στην καρέκλα του προαστιακού που μόλις τάγκαρες. Επίσης, από αύριο κηρύσσεται επίσημα ότι μια φιλική παρτίδα πόκερ δεν σε κάνει τζογαδόρο λεφτά. Σε κάθε πρωτοχρονιά που έχω περάσει σε φοιτητόσπιτο υπάρχει πάντα ο μαλάκας που παίρνει το χαρτάκι για status symbol. Ρε μαραζοκάβλη, δεν είσαι ο Nick the Greek, είσαι ένας 19χρονος ψολοκοπάνας. Ποντάρεις 2 ευρώ και τάλιρα που σου δώσει η γιαγιά σου για χαρτζηλικάκι τα Χριστούγεννα. Τι μου το παίζεις τσαντισμένος όταν χάνεις και ταυτόχρονα καπνίζεις και το πουρο του 1,5 ευρώ από το περίπτερο? Νομίζω ότι αυτό είναι τζόγος. Τζόγος είναι όταν φοράς πάνα για να μην χρειαστεί να σηκωθείς από το τραπέζι. Τζόγος είναι όταν χάνεις την παρτίδα και η αυτοκτονία περνά από το μυαλό σου ως λογική λύση. Όταν το πότα αποτελείται από κέρματα, φασόλια και τάπες, δεν είναι τζόγος. Α, και το κράνος φοριέται έτσι, Ελληνάρα. Ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι. Βλαχοκάγκουρα. Και μια και θίξαμε εμφάνιση και μόδα, μαντέψτε ποιο γυναικείο τεμάχι επανήλθε δυναμικά. Το πόντσο! Πόσο μας είχε λείψει αυτό το σεξι πανοφόρι, ρε κορίτσια. Πρώτα οι βυζοκουρτίνες έκρυψαν τη μέση σας, μετά οι γαλότσες και οι ουγκα-μπούγκα έκρυψαν τις γάμπες σας, τώρα με το πόντσο το τελικιάσατε. Οπότε, για να είμαστε δίκαιοι, για κάθε γυναίκα που σκάει με πόντσο, θα πρέπει να σκάει και ένας άντρας με σνάγκι. Όχι, ούτε καν με σνάγκι. Με γκίλι σουτ, φίλε! Άμα είναι να κρύψει το σώμα σου, κάν το σωστά τουλάχιστον. Καλά τα λέω. Μάγκες, από αύριο γκίλι σουτ για όλους. Also, από αύριο, το Hollywood θα πρέπει να αλλάξει τους ηθοποιούς που πεθαίνουν στα έργα. Τι σκατά, ρε πούστη μου, κάποτε τουλάχιστον σου άφηναν υπονοούμενα στο σενάριο. Φαντάρος δείχνει τη φωτογραφία των παιδιών του στο λοχαγό. Dead. Αγαπημένο γέροντο ζεύγαρο μπαίνει σε αεροπλάνο με καλόγριες. Dead. Βετεράνος μπάτσος λέει ότι είναι λίγες μέρες πριν τη σύνταξη. Dead. Τώρα πλέον δεν χρειάζεται καν να δεις την ταινία. Από το τρέιλερ και μόνο το καταλαβαίνεις. Αρχίδια, ποιο τρέιλερ? Από την αφίσα το καταλαβαίνεις. Βλέπεις Μπόρομιρ, τέλος, dead. Μισελ Ροντρίγκες, dead. Φόρεστ Whitaker, dead. Brian Cox, dead. Όχι άλλο. Καινούργιοι ηθοποιοί. Και τώρα το πιο σημαντικό από τα νέα μέτρα, από αύριο επαναφέρω την Ευγονική. Ναι, το είπα. Η Ευγονική έχει αποκτήσει κακή φήμη εδώ και κάτι δεκαετίες, δεν ξέρω γιατί ακριβώς, αλλά δεν έχει σημασία. Από αύριο οι κρατικές στηρώσεις με σκοπό τη βελτίωση του ανθρώπινου είδους είναι ξανά νόμιμες, αλλά με μία βασικότατη διαφορά. Είναι εθελοντικές. Θα ιδρύσω κλινικές εθελοντικής ευγονικής σε όλη τη χώρα που με κάθε στήρωση θα προσφέρουν τα κατάλληλα δώρα για να προσελκύουν τον κατάλληλο κόσμο. Θα λέμε φερρυπίν. Με κάθε στήρωση χαρίζουμε box set με τη δισκογραφία του Αντώνη Ρέμου. Boom! Με κάθε στήρωση δωρεάν αναβάθμιση αυτοκινήτου με μπουρή εξάτμιση, φώτα νέων κάτω από το σασί και μπλε λεντάκια στα μπέκ των γυαλοκαθαριστήρων. Boom! Με κάθε στήρωση δώρο έτοιμη καριέρα στον ελληνικό στρατό. Boom! Επίσης, από αύριο εκτελούμε όλους αυτούς εδώ τους ντενεκέδες. Τα είχατε τα 15 λεπτά σας. Ήταν αστείο για περίπου 3 δευτερόλεπτα πριν από καμιά δεκαετία που το έκανε εκείνος ο Ροζούλης. Και αυτός είχε τουλάχιστον την αξιοπρέπεια να τρέχει γυμνός. Τώρα είναι λες και βγαίνουν από δεξαμενές κλωνοποίησεις, ρε πούστη μου. Γαμημένοι attention whores, πώς θα σας φαινόταν αν κάθε μέρα έσκαγε ο Μέση στη δικιά σας δουλειά και τα έκανε πουτάνα? Γι' αυτό ξεκολλάτε από το χορτάρι και αφήστε μας να δούμε μπάλα. Κανένας δεν διασκεδάζει πλέον με τη μαλακία σας. Φάλαγγα, ξυφολόγχη στον Αφιένα και ομαδικός τάφος στο κέντρο του Camp Nou. Και μέσα στον τάφο θα χώσουμε και τον κάθε μαλάκα που κάνει ζογκλερικά στα φανάρια. Το νου σας, τζιβάτι. Από αύριο, όποιος κάνει το ζογκλέρ σε φανάρι θα εκτελείται με τόξα και βέλη αγορασμένα από το προηγούμενο φανάρι.
Άλλο. Από αύριο οι σακούλες πατατάκια απαγορεύεται να είναι μεγαλύτερες από την ποσότητα chips που περιέχουν. Τα ψέματά σας τελειώσαν εδώ, κύριοι! Και από ό,τι βλέπω, ο Τσακίρης μυρίστηκε από τώρα την άνοδό μου στην εξουσία και άλλαξε τη συσκευασία των sticks. Έβγε, Τσακίρη. Και σανότερα. Επίσης, όταν διαβάζεις κάποιο βιβλίο και σου λένε γύρνα πίσω σελίδα, από αύριο σημαίνει να πας σε προηγούμενη σελίδα, όχι σε επόμενη. Τέρμα οι μαλακίες, πίσω σελίδα σημαίνει μπροστά γιατί πας στο πίσω μέρος του βιβλίου. Μπροστά σημαίνει πηγαίνω προς τα μπρος. Προς το τέλος, προς αυτά που δεν έχουν διαβαστεί. Και για να μείνουμε στο μοτίβο της γλώσσας, από αύριο ο αιώνας και η χρονολογία θα έχουν το ίδιο νούμερο. Όταν για παράδειγμα λέμε για κάτι που συνέβη το 1750, θα λέμε ότι συνέβη το 17ο αιώνα, όχι το 18ο. Κάθε φορά που πάω να μιλήσω για οποιοδήποτε ιστορικό θέμα, παθαίνω ανέβρισμα επειδή πρέπει ταυτόχρονα να κάνω πράξη στο κεφάλι μου, λες και υπολογίζω την ώρα Μελβούρνης. Το 1821 είναι στο 17ο ή το 10ο. Προσθέτω 1, αφαιρώ 2, πετάω τα μισά στη Όχι! Από αύριο το 1821 έγινε το 18ο αιώνα. Τέλος. Ναι, ρε Μάικιους, αλλά αν το κάνεις αυτό, τότε ο πρώτος αιώνας θα πρέπει να λέγεται μηδενικός αιώνας. Και αυτό δεν είναι σωστό, γιατί όπως ξέρεις η γλώσσα είναι ο αφέντης μας και όχι ένα μεταβλητό πρακτικό εργαλείο για να συνεννοούμαστε. Μαλακίες! Να λέγεται μηδενικός αιώνας. Τι θα γίνει, θα προσβληθεί ο Πτολεμαίος και θα ταξιδέψει στο μέλλον για μας δείρει. Στα αρχίδια μας έρθει. Την μπούτσα θα μας κλάσει ο Πτολεμαίος. Τον έχουμε. Πώς κατέληξα να θέλω να παίξω μπουνιές με τον Πτολεμαίο, ρε. Άλλο, πολύ σημαντικό. Όταν μιλάμε στο κινητό και για κάποιο λόγο διακόπτω τη κλήση, πρέπει να ξαναπαίρνει τηλέφωνο μόνο ένας από τους δύο. Έχω βαρεθεί αυτή τη μαλακία που πέφτει η γραμμή και μετά ξαναπαίρνουν και οι δύο και μιλάει, και μετά περιμένουν και οι δύο και υπάρχει μια ηλίθια παύση, και μετά ξαναπαίρνουν και ξαναμιλάει και ούτω καθεξής. Από εδώ και πέρα, αυτός που πήρε αρχικά τηλέφωνο, αυτός θα ξαναπαίρνει αν πέσει η γραμμή. Διαδώστε τον, μπας και καθιερωθεί και προχωρήσει έστω και λίγο ντουνιάς. Και τέλος. Από αύριο κλείνει το Playhouse. 10 ευρώ και φεύγα για να παίξω μπόγκο για μια ώρα. Δεν τα βάζω συνεταιρικά με την παρέα μου, πιο καλά να πάω να το αγοράσουμε από το public. Και με τα ποδάρια να το κόψουμε, σε 10 λεπτά θα το έχουμε. Αν ήθελα να κάτσω σε κόκκινους καναπέδες και να μου αδειάσω τα λεφτά από την τσέπη, θα πήγαινα κολόμπαρο. Από αύριο κλείνουμε το Playhouse, κρεμάμε τους τζιβοχιπστεράδες σερβιτόρους του από τις υπερμεγέθεις τρύπες των αυτιών τους και η περιουσία δημεύεται για τη στέγαση κέντρου εθελοντικής ευγονικής. Hail Zinu!